Ρεπορτάζ για την επαναλειτουργία των ελληνικών τραπεζών αλλά και για την αύξηση του ΦΠΑ εν μία νυχτή. Μεταδίδουν τα ξένα μέσα ενημέρωσης, ενώ σκίτσα για την ελληνική κρίση έχουν πλημμυρίσει τον διεθνή τύπο. Banks have reopened in Greece for the first time in 3 weeks, but restrictions on withdrawals remain in place. Everyone knows that capital controls are here to stay for a long time. So this move, just being able to see the banks open, we can say that it's actually quite symbolic more than anything else. Στημένοι έξω από τις ελληνικές τράπεζες, οι ανταποκριτές των ξένων δικτύων καταγράφουν πως εξελίσσεται η πρώτη μέρα που άνοιξαν τα καταστήματα μετά από 3 εβδομάδες. Εξίσου ασχολούνται και με τη ραγδαία αύξηση του φόρου προστιθέμενης αξίας. 23%, this headline saying 23% on the Richter scale. It refers to a rise in VAT from 13% to 23%. 10% rise overnight. VAT on restaurants, hotels, transport and other items will go up from 13 to 23%. There will be cuts and changes to pensions and there will be labor reforms. Καλή όρεξη. Σωρία η γελιογραφία στο διεθνή τύπο για την ελληνική κρίση. Από την Πολίτικο, όπου η Άγγελα Μέρκελ βάζει τιμωρία τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου για να μάθουν τη λιτότητα, ενώ η Ελλάδα το σκάει, μέχρι τη Λεκό, όπου ο Γκίφερ Χόφσταντ παρακινεί τον αρσιβαρίστα Αλέξη Τσίπρα να σηκώσει τις ασήκωτες μεταρρυθμίσεις. Στο παραένα, ο υπερμεγέθης κουμπαράς της Ελλάδας δεν ανατινάχθηκε. Ουφ! Τίποτε δεν έχει τελειώσει μέχρι να βγει να τραγουδήσει η χοντρή Άγγελα Μέρκελ με κράνος και δόρυ και φόντο την Ακρόπολη. Η ίδια μπροστά στο άγαλμα της ελληνικής οικονομίας με το πριόνι της λιτότητας στο χέρι λέει: «Ξέρω ότι σου κόστησαν τα προβλήματα με το χρέος, αλλά έχεις ακόμη ένα πόδι και ένα χέρι». Ανέκδοτο και η εξωφρενική πρόταση Ελβετού συντηρητικού βουλευτή. Να αγοράσουμε ένα ελληνικό νησί για να έχει η Ελβετία διέξοδο στη θάλασσα. Να γίνει το 27ο Ελβετικό καντόνι. Ο αγαπημένος προορισμός της ελβετικής ελίτ, πρότεινε ο Πιέρου Σκόνη. Συνάδελφός του βουλευτής, απέδωσε την ιδέα του σε ηλίαση.